Γεια σας παιδιά, θα παίξω το Αγάριο. Είναι πολύ ωραίο παιχνίδι για YouTube. Ελπίζω να μην μαγκώνει, επειδή κάποιες φορές μαγκώνει και νευριάζω. Ελπίζω να μην μαγκώνει τώρα. Είναι το πρώτο βίντεο που να κάνω. Ελπίζω να σας αρέσει. Το Godzilla βάλω το επειδή χωρώ PewDiePie και μια-δυο φορές νομίζω έβαλε Godzilla και άρεσε μου και βάλω και εγώ τώρα. Πάμε τα καλά. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Πού είναι το νεφά. Φύγαμε που πάμε. Νόμιζα να φάω, τέλος πάντων. Τι του διά τούτος. Να την τζάμπα. Και αίτιο. Sorry που μιλώ, απλά συγκεντρώνομαι στο παιχνίδι. Παίζω από κινητό, με νόμιζα ότι παίζω από κομπιούτερ ή κάτι έτσι. Να το κάνω split to do. Oh shit. Τέλος πάντων. Είμαστε 58η θέση. Πολλά ωραία. Πολλά ωραία. Κάμνη ρε. Διά μου, δεν που κάνω. Προσπαθεί να με περιπέξει, δεν καταλάβω. Τέλος πάντων. Wow. Τι έφαμε. Γιατί. Τέλος πάντων. Ρολιό με φάει, αλλά με φάει. Εν τον είδα. Φύγε διαφήμιση. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το πρώτο βίντεο. Και bye bye.